Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά. Αυτά είναι τα πιο σημαντικά στοιχεία, μπαχαρικά αν θέλετε, που μπορεί να συνθέσουν μια υπέροχη ζωή. Υγεία, αγάπη και χαρά. Νομίζω αν έχουμε αυτά τα έχουμε όλα. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πάρα πολύ μεγάλη χαρά με τα σχόλιά σας, με τα like, με τις εγγραφές στο κανάλι μου. Σας καλωσορίζω όλες και όλους τους καινούριους θεατές και υπενθυμίζω να μην ξεχνάτε να πατάτε like. Είναι πολύ σημαντικό, παιδιά. Να στείλω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο. Να σας πω για μία ακόμη φορά πόσο μεγάλη χαρά μου δίνετε όταν μου γράφετε από ποια χώρα με παρακολουθείτε. Και να υπενθυμίσω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Αυτό σε κάθε περίπτωση πρέπει να το θυμάστε. Κρατάτε ό,τι σας αρέσει, ό,τι σας ταιριάζει, αλλά αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Με μια ανάσα. Λοιπόν, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε δηλαδή στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο και αμέσως από κάτω σας ανοίγει τους χρόνους και αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Η μεγάλη απόφαση. Μια μεγάλη απόφαση. Κάποιος, κάποια ετοιμάζεται για μια καθοριστική κίνηση. Για να δούμε τι θα δούμε εδώ, τι θα ξεκλειδώσουμε. Γι' αυτό έχω τα κλειδάκια, τα υπέροχα και επιλέγετε λευκό κλειδάκι, χρυσό κλειδάκι, μαύρο κλειδάκι. Λοιπόν, αφού αποφασίσετε, έτσι και αλλιώς, αν δεν σας φτάνει ο χρόνος, μπορείτε να σταματήσετε το βίντεο, έτσι. Δεν είναι κάτι wow. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε εδώ να δούμε τι θα γίνει, ποια είναι αυτή η μεγάλη απόφαση και ποιος ή ποια είναι αυτός που ετοιμάζεται για μια καθοριστική κίνηση και ποια είναι αυτή η κίνηση. Πολλά ερωτηματικά έχουμε σήμερα. Για να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, δύο καρτούλες πετάχτηκαν που είναι αντιφατικές μεταξύ τους, η αλήθεια είναι αυτή. Λοιπόν, έχουμε το 6 μπαστούνι και το 10 μπαστούνι. Όμως, μου αρέσει η σειρά που έχουν πέσει, που εμφανίστηκαν τέλος πάντων. Λοιπόν, γιατί το 10 μπαστούνι είναι μία κάρτα η οποία μιλά για εξάντληση, για κόπωση ή ακόμα και για υπερκόπωση και δείχνει έναν άνθρωπο που έχει αναλάβει πάρα πολλές ευθύνες, τις οποίες δυσκολεύεται να φέρει εις πέρας. Η συμβουλή λοιπόν εδώ είναι να κλείσετε όλα αυτά τα κεφάλαια που έχετε ανοίξει. Έχουμε δεκάρι, άρα πρέπει να κλείσετε κάποιες υποθέσεις ή κάποιες υποχρεώσεις, ό,τι και αν είναι. Ακόμη αν ανήκετε στην κατηγορία των ανθρώπων που θέλετε να παίρνετε πάνω σας όλο και περισσότερες ευθύνες, θεωρώντας ότι θα ελαφρύνετε τους άλλους, αυτό πρέπει να σταματήσετε να το κάνετε. Για δύο λόγους. Για τη δική σας προστασία, να μην νιώθετε ότι τρέχετε συνέχεια να προλάβετε να ολοκληρώσετε ό,τι πρέπει να ολοκληρωθεί.
Και από την άλλη, αυτό οδηγεί τους ανθρώπους που παίρνετε τις δικές τους ευθύνες ή τις δικές τους υποχρεώσεις και τις διεκπεραιώνετε εσείς, τους οδηγεί στο να γίνονται μαλθακοί, να μην μπορούν να αντιμετωπίσουν τίποτα στη ζωή τους, να μαθαίνουν να έχουν δεκανίκια. Και η ζωή, είτε μας αρέσει είτε όχι, είναι και σκληρή, είναι και δύσκολη. Έχει και τις απίστευτες ομορφιές της, αλλά έχει και τις δυσκολίες της. Άρα, ο καθένας μας πρέπει να αναλαμβάνει τις ευθύνες του, αν μη τι άλλο. Λοιπόν, τώρα, εδώ λοιπόν γιατί σας είπα ότι μου αρέσει πάρα πολύ η σειρά που έχουν πέσει αυτές οι καρτούλες και θεωρώ ότι είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό μήνυμα για κάποιες και για κάποιους από εσάς. Η κάρτα που ακολουθεί, που είναι το 6 μπαστούνι, έχει εντελώς διαφορετικές ενέργειες. Είναι η κάρτα που αναφέρεται, είναι η κάρτα του ήρωα και του νικητή, αναφέρεται λοιπόν σε μια πολύ μεγάλη νίκη, επιτυχία που έρχεται στη ζωή σας. Ίσως, σε συνδυασμό εδώ οι δύο κάρτες, να μας δηλώνουν το εξής, ότι κάτι για το οποίο κοπιάζετε πάρα πολύ, έχετε κουραστεί, έχετε εξαντληθεί, είναι σαν να σας παίρνουν, σαν διαρκώς ας πούμε να βλέπετε εμπόδια, αναποδιές, έτσι, καθυστερήσεις κλπ. Και έχετε πλέον φτάσει σε ένα σημείο να πείτε «Ουφ, δεν αντέχω άλλο», έτσι. Όμως σφίξτε τα δόντια ένα βήμα μόνο, μακριά βρίσκεται η επιτυχία, η αναγνώριση, η ολοκλήρωση, ό,τι κι αν είναι, και σας το εύχομαι ολόψυχα. Είναι μια πάρα πολύ ωραία εξέλιξη και θεωρώ ένα πολύ σημαντικό μήνυμα που κάποιες και κάποιοι έχετε να πάρετε. Εγώ το εύχομαι σε όλους σας, να είστε ήρωες και νικητές. Για πάμε να δούμε τώρα το θέμα μας. Οχτώ μπαστούνι, μάλιστα δική σας καρτούλα εδώ, πάρα πολύ ωραία κάρτα έχετε, κάρτα βάσης, γιατί είναι πάρα πολύ δυναμική κάρτα. Εν τω μεταξύ, δεν ξέρω αν το προσέξατε, δύο κάρτες που έπεσαν και εδώ η κάρτα βάσης, 3 κάρτες στο σύνολο, είμαστε στα μπαστούνια, φωτιά παιδιά, έτσι, πολύ φωτιά έχουμε. Λοιπόν, 8 μπαστούνι. Η κάρτα η οποία φέρνει εκπλήξεις, αναπάντεχες εξελίξεις, όλα πάρα πολύ γρήγορα. Γι' αυτό το λόγο έχει συνδεθεί και με τις σύγχρονες επικοινωνίες. Κάποιοι να περιμένετε μηνύματα, τηλεφωνήματα, έτσι, για οτιδήποτε μπορεί να είναι. Και επίσης είναι και η κάρτα του κεραυνοβόλου έρωτα. Έχει συνδεθεί με τον κεραυνοβόλο έρωτα γιατί εξαιτίας του αναπάντεχου που έχει και των εκπλήξεων. Είναι μια κάρτα που έχει έναν συγκεκριμένο στόχο και προς αυτόν το στόχο κατευθύνεστε, άρα γι' αυτό το λόγο μπορείτε και να τον πετύχετε. Τον όποιο στόχο έχετε, έτσι, πάρα πολύ ωραία, πολύ δυνατή κάρτα. 3 πεντάκτηνα. Το 3 πεντάκτηνα είναι μια κάρτα η οποία δηλώνει το εξής. Μάλλον έχει δύο κατευθύνσεις όπως οι περισσότερες κάρτες στην ταρό. Το ένα κομμάτι αφορά τα επαγγελματικά και είναι πάρα πολύ θετική κάρτα για τα επαγγελματικά. Ναι, αναφέρεται σε πολύ σκληρή δουλειά, αλλά έχετε ανταμοιβή, έχετε αναγνώριση. Παιδιά, κάτι να περιμένετε στα επαγγελματικά σας δεν μπορεί, έτσι, πετάχτηκαν οι δύο κάρτες, κάτι πολύ όμορφο, κάτι πολύ θετικό έρχεται και σας το εύχομαι ολόψυχα. Τώρα στα αισθηματικά δεν είναι το ίδιο θετική κάρτα γιατί αναφέρεται σε δύσκολες σχέσεις που θέλουν πάρα πολύ κόπο, πάρα πολύ δουλειά, πάρα πολύ προσπάθεια, όλα στο πάρα πολύ είναι. 6 κούπα, μάλιστα, εδώ σας τσάκωσα. Όχι όλους και όλες, αλλά όσους και όσες επιθυμείτε επανασύνδεση. Λοιπόν, 6 κούπα είναι η κάρτα της επανασύνδεσης, σίγουρα.
Είμαστε ακόμα στις δικές σας ενέργειες, δεν έχουμε περάσει στην άλλη πλευρά. Θέλετε, μάλλον έχετε ξεσηκωθεί, θέλετε να στείλετε μηνύματα, θέλετε να έχετε επαφή και επικοινωνία με την άλλη πλευρά. Ξέρετε όμως πάρα πολύ καλά ότι είναι μια δύσκολη υπόθεση. Παρ' όλα αυτά, αναπολύτε όλες τις όμορφες στιγμές που έχετε περάσει μαζί και θέλετε να γυρίσει πίσω. Οκ, πάμε να δούμε τι θα κάνει. Ποια είναι η μεγάλη απόφαση. Μάλιστα, με πρώτη κάρτα τη Σελήνη, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων, δεν σας υπόσχομαι παιδιά ότι θα πάρει μεγάλη απόφαση, γιατί εδώ βλέπω έναν άνθρωπο πολύ φοβισμένο ή με πολλά ψυχολογικά προβλήματα. Τι λες τώρα, και ακολουθεί ο ήλιος. Θα δούμε πώς θα ερμηνεύσουμε τον ήλιο, θετικά ή αρνητικά. Άσος μπαστούνι. Ανεβαίνουν οι ενέργειες. Για να δούμε. Θα ξεπεράσει τους φόβους. 6 μπαστούνι. Τι λες τώρα. Δεύτερη φορά ανοίγουμε αυτή την κάρτα. Την πρώτη φορά πετάχτηκε. Υπότις μπαστούνι. Το ξώτης εδώ. Και υπότις σπαθί. Εδώ έχουμε το ζώδιο των διδήμων. Για πάμε λοιπόν να δούμε τι γίνεται εδώ πέρα και τι εξελίξεις έχουμε. Στην παρούσα φάση, ο άνθρωπος που είμαι σίγουρη ότι κάποιον έχετε βάλει στο μυαλό σας, με ποιον να είναι η επανασύνδεση άραγε, που είδαμε στις πρώτες ενέργειες τις δικές σας. Λοιπόν, η πρώτη κάρτα θεωρώ ότι δηλώνει το παρόν αυτού του ανθρώπου, δηλαδή πώς είναι αυτή τη στιγμή. Θεωρώ ότι είναι είτε σε ένα πολύ μεγάλο φόβο, μπορεί να φοβάται την αποκάλυψη της αλήθειας, ξέρετε. Μπορεί να σας έχει πει δηλαδή ψέματα, γιατί η Σελήνη είναι μια κάρτα που συνδέεται με ψέματα, με εξαπατήσεις κλπ. Φόβος λοιπόν από τη μία, ψυχολογικά προβλήματα από την άλλη, γιατί όταν εμφανίζεται η Σελήνη, είναι μια κάρτα που ενεργοποιεί αυτές τις καταστάσεις, δηλαδή μπορεί να νιώθετε, όχι εσείς, η άλλη πλευρά, μπορεί να νιώθει έτσι, να έχουν βγει στην επιφάνεια πληγές, τραύματα από το παρελθόν. Και φυσικά όλο αυτό δεν είναι μια θετική κατάσταση σε καμία περίπτωση. Όμως, κάπως μέσα σε όλη αυτή τη δυσκολία και την εσωτερήκευση και την αταξία, γιατί η Σελήνη, όχι αταξία ακριβώς, αστάθεια, η Σελήνη δεν είναι ποτέ σταθερή, έτσι έχει φάσεις. Όλο αυτό λοιπόν οδηγεί σε μια περίεργη, χαοτική κατάσταση. Κάπως, πώς, είναι σαν να γυρίζουν μέσα του όλα ή μέσα της και παίρνει την απόφαση να έρθει ξανά κοντά σας. Άσος μπαστούνι, 6 μπαστούνι, υπότις μπαστούνι. 3 κάρτες, μπαστούνια, δυναμικές, πάρα πολύ. Δείχνουν απίστευτο πάθος. Δηλαδή αυτός ο άνθρωπος ερωτικά σας θέλει πάρα πολύ. Όμως θεωρώ ότι είναι και αρκετά επιπόλαιος άνθρωπος. Είτε άντρας είτε γυναίκα, δεν έχει καμία διαφορά. Γιατί ο υπότις μπαστούνι είναι κυριολεκτικά ένα πυροτέχνημα. Έρχεται στη ζωή μας, μας ανεβάζει στα ουράνια, δηλαδή αυτό που μπορεί να ζήσει κάποιος με έναν υπότι μπαστούνι, είτε είναι κοπέλα είτε είναι αγόρι, είναι συναρπαστικό. Όμως, όπως ακριβώς το πυροτέχνημα σβήνει στον ουρανό, το ίδιο πράγμα είναι και αυτός ή αυτή που εκπροσωπείται από τη συγκεκριμένη κάρτα. Και έχουμε και έναν υπότι σπαθί, ο οποίος μπορεί να μας δηλώνει ότι σας παρακολουθεί, να ξέρετε. Και το θεωρώ πάρα πολύ λογικό με όλα αυτά που έχουμε δει εδώ. Άρα έχουμε πολύ σημαντικές, πραγματικά είναι μια μεγάλη απόφαση.
Και η καθοριστική κίνηση βέβαια είναι η επικοινωνία μαζί σας. Και όχι μόνο επικοινωνία, και συνάντηση, και ερωτική συνάντηση, παιδιά. Γιατί το 6 μπαστούνι είναι μια κάρτα η οποία έχει συνδεθεί πάρα πολύ με το ερωτικό πάθος και με ζευγάρια που έχουν αμοιβαία έτσι μεγάλη ερωτική έλξη. Μία καρτούλα ακόμα, να δούμε ό,τι άλλο θέλουν να μας πούνε εδώ οι κάρτες. Μάλιστα, πύργος. Λοιπόν, δεν θα είναι περαιτέρω, δηλαδή αυτό θα είναι κυριολεκτικά, όλο αυτό που σας έχω περιγράψει, θα είναι κυριολεκτικά ένα πυροτέχνημα. Ναι, θα το ζήσετε, μπορεί να είναι και προσωπικό για κάποιον από εσάς, έτσι. Ναι, θα το ζήσετε αυτό, το πιστεύω, γιατί είναι τόσο πολύ εμφανές δηλαδή. Όμως δεν θα εξελιχθεί θετικά, δηλαδή ό,τι και αν ήταν αυτό το οποίο τα εμπόδια που υπάρχουν ανάμεσά σας, είτε είναι θέματα χαρακτήρα, είτε είναι οτιδήποτε είναι, θα είναι εκεί. Άρα θα ζήσετε άλλη μία παθιασμένη ερωτική ιστορία, η οποία όμως θα λήξει, παιδιά, έτσι, με τον πύργο. Και βέβαια, να σας πω το εξής πάρα πολύ σημαντικό. Ο πύργος, ναι, είναι μία κάρτα η οποία φέρνει γεγονότα τα οποία δεν τα θέλουμε στη ζωή μας. Δεν μας ευχαριστούν. Από την άλλη όμως, ο πύργος γκρεμίζει μόνο ότι δεν έχει γερές βάσεις. Καθώς επίσης αποκαλύπτει και την αλήθεια. Και έχοντας την αλήθεια σύμμαχο, μπορούμε να ξεκινήσουμε τη ζωή μας ξανά με πολύ μεγαλύτερη δύναμη. Αυτά για σας, αγαπημένες και αγαπημένοι. Απαντήσεις στο 100% στο θέμα μας. Και αυτές οι εξελίξεις που είδαμε, εν πάση περιπτώσει, όπως το λέω κάθε φορά, θα το πω άλλη μια φορά, ότι δεν είναι προσωπικά ανοίγματα, οπότε μπορεί και να μην ισχύσει αυτό το τέλος στη δική σας ιστορία. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα εδώ, το χρυσό μας κλειδάκι, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και πάμε να δούμε τη μεγάλη απόφαση και την κίνηση που θα κάνει κάποιος ή κάποια προς εσάς. Κάρτα βάσης Βασίλισσα Κούπα. Τι να πω τώρα, είστε οι βασίλισσες και οι βασιλιάδες της αγάπης. Αυτό, τι άλλο να πω με τη Βασίλισσα Κούπα. Που βέβαια πάντοτε είναι μία κάρτα που λέω τα ίδια πράγματα. Και λέω τα ίδια πράγματα γιατί κάποτε, μα κάποτε όμως, θα πρέπει να μάθουμε τι είναι η αγάπη. Τι είναι η αγάπη. Η αγάπη είναι, έτσι, γνωρίζω έναν άνθρωπο και θέλω να τον βάλω μέσα στα δικά μου τα καλούπια και θέλω να γίνει όπως θέλω εγώ. Όχι βέβαια. Λοιπόν, οπότε εδώ που έχουμε την απόλυτη αγάπη, την αποδοχή, δεν κατακρίνει ποτέ αυτή η βασίλισσα. Ό,τι κι αν της εξομολογηθείς. Θεωρώ λοιπόν ότι κάποιες, τουλάχιστον και κάποιοι από εσάς, παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, γιατί αγαπάτε πάρα πολύ. Για να δούμε. 4 πεντάκτηνα. Εδώ με αυτή την υπέροχη αλεπουδίτσα. Το 4 πεντάκτηνο εδώ μου λέει τα εξής, ότι δεν θέλετε να φύγετε από μια κατάσταση που ίσως αυτή η κατάσταση είτε έχει τελειώσει, τουλάχιστον από την άλλη πλευρά,
είτε είναι μία κατάσταση που δεν είναι και τόσο πολύ θετική για εσάς. Αναφέρομαι σε σχέσεις βέβαια, έτσι. Γιατί εδώ έχουμε και τεσσάρια σταθεράκια μετακίνητα και πεντάκτηνα, τα οποία επίσης έχουν πολύ αργές εξελίξεις, άρα εδώ είναι η κάρτα της κτήσης και της κτητικότητας. Και αυτή η κτήση και η κτητικότητα επεκτείνεται και στους ανθρώπους και στις καταστάσεις και στα συναισθήματα. Και 2 μπαστούνι. Και προβληματισμός λοιπόν υπάρχει έντονος από πλευρά σας. Για πάμε να δούμε, να περάσουμε στην άλλη πλευρά, να δούμε τι θα δούμε, ποια είναι η μεγάλη απόφαση. Αυτοκράτορας. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Κρυού. Τα υπόλοιπα σε λίγο. Λοιπόν, καλά τώρα, εντάξει. Δεν ξέρω, μία κοπελιά μου έρχεται στο νου με το που ανοίγω αυτόν τον υπότι. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου. Μάλιστα. Λέτε να έχουμε μονομαχίες εδώ. Ακόλουθος σπαθί. Βασιλιάς σπαθί. Όπα. Τι έγινε. Εδώ έχουμε παιδιά πάρτι, έτσι. Πάρτι από βασιλιάδες, από... να και ο βασιλιάς πεντάκτηνο. Παιδιά, τι γίνεται. Τι γίνεται με το δικό σας άνοιγμα. Θα τρελαθώ, Απίστευτο, απίστευτο. Κι όμως αληθινό. Λοιπόν, και μάγος. Μάλιστα, καταπληκτικά. Ήρθε τώρα με το μάγο και έδεσε το γλυκάκι μας. Αποφάσεις δεν βλέπω, παιδιά. Ούτε αποφάσεις βλέπω, ούτε κινήσεις βλέπω. Βλέπω μια πολύ μεγάλη παρέα ανθρώπων. Πάμε να ξαναπώ λίγο τα ζώδια, γιατί εδώ έχουμε πολύ πράγμα. Εγώ κάνω απλή αναφορά στα ζώδια, έτσι. Δεν είμαι αστρολόγος. Απλά γνωρίζω ποια κάρτα συνδέεται με ποιο ζώδιο και σας τα αναφέρω. Λοιπόν, Αυτοκράτορας Κρυός, Υπότης πεντάκτηνο Παρθένος, Βασιλιάς Σπαθί Υδροχόος, Βασιλιάς πεντάκτηνο Ταύρος και Μάγος που δεν έχει αντιστοιχεία. Λοιπόν, με κάποιο ζώδιο, δεν έχουν όλες οι κάρτες. Τώρα, τι γίνεται εδώ. Δεν ξέρω, θέλω πολλές διευκρινήσεις, γιατί δεν βλέπω τίποτα να γίνεται. Σίγουρα αυτό που μπορώ να πω εδώ με τον ακόλουθο σπαθί είναι ότι μπορεί να σας παρακολουθεί κάποιος άνθρωπος. Και εδώ με το μάγο, δύσκολα τα πράγματα. Δεν μ' αρέσει ο μάγος ποτέ να τον ανοίγω όταν κάνω ερωτικά ανοίγματα. Λοιπόν, πρώτη διευκρίνηση για τον Αυτοκράτορα, παιδιά. Τροχός της τύχης. Λοιπόν, πάμε. Σε όλες τις κάρτες που έχω ανοίξει, θα ζητήσω διευκρίνηση. Τι να κάνω, παιδιά, δεν γίνεται. Δηλαδή, τι είναι, θα βρεθείτε 1, 2, 3, 4, 5 άνθρωποι και μία εσείς ή ένας εσείς 6. Μάλιστα, οκ. Λοιπόν, 3 σπαθί έχουμε για τον υπότη εδώ, τον πεντάκτηνο, πληγωμένος είναι ή πληγωμένη. Μάλιστα. 7 κούπα, ό,τι να είναι, ναι. Για τον ακόλουθο σπαθί. Υπότης μπαστούνι. Ο υπότης, υπότης σπαθί. Υπότης σπαθί. Οκ. Βασιλιά σπαθί, υπότης σπαθί, ακόλουθο σπαθί. Έχουμε ανοίξει σχεδόν όλα τα σπαθιά.
Λοιπόν, πάμε. Τέσσερα κούπα, ο βασιλιάς πεντάκτηνο, μα ό,τι να είναι παιδιά δεν... Πιο ό,τι να είναι δεν έχει, αλήθεια σας λέω. Άσος μπαστούνι. Τώρα άσος μπαστούνι ήρθε εδώ να μας τα μπερδέψει χειρότερα ακόμα τα πράγματα, η αλήθεια είναι. Τέλος πάντων, ας δούμε μέχρι εδώ τι γίνεται και θα δω πού θα ζητήσω διευκρινήσεις. Λοιπόν, ο αυτοκράτορας είναι πιθανότατα ένας άνθρωπος στη ζωή σας. Εντάξει. Τώρα, τα χαρακτηριστικά αυτού του ανθρώπου είναι ότι είναι ένας δυνατός άνθρωπος και εσωτερικά, έχει πολύ μεγάλη δύναμη, έχει συγκρατημένο συναίσθημα, βάζει μπροστά τη λογική, ένας άνθρωπος που διεκδικεί αυτά που θέλει. Έχει πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση και ακριβώς γι' αυτό το λόγο μπορεί να διεκδικεί και όλα αυτά που επιθυμεί και να τα πετυχαίνει φυσικά εννοείται. Λοιπόν, τώρα 10, ο τροχός της τύχης που άνοιξα ως διευκρινιστική κάρτα μας στέλνει το εξής μήνυμα. Ότι αυτός ο άνθρωπος επιθυμεί πάρα πολύ να επιστρέψει στη ζωή σας. Αν δεν είστε μαζί, έτσι, να γίνει μια πολύ μεγάλη αλλαγή, πιστεύω δεν είστε μαζί, μια πολύ μεγάλη αλλαγή ανάμεσά σας και να είστε μαζί, να γυρίσει ο τροχός, δηλαδή 180 μοίρες, να έρθουν τα κάτω πάνω, μέχρι εκεί για τον αυτοκράτορα. Ο υπότης πεντάκτηνο είναι στις μαύρες πλερέζες, πάρα πολύ πληγωμένος ή πληγωμένη. Ο ακόλουθος σπαθί είναι, που δεν ξέρω ποιος είναι αυτός, μπορεί να είναι και κάποιος άλλος, τι να σας πω, ή μπορεί να είναι συνέχεια. Είναι σε μία φάση που πραγματικά πετάει στα σύννεφα, δεν έχει καμία επαφή και επικοινωνία με την πραγματικότητα. Έχει διάφορες σκέψεις μέσα στο μυαλό του ή μέσα στο μυαλό της, όνειρα κάνει, φαντασιώνεται διάφορα πράγματα, αλλά από πράξεις μηδέν. Τώρα, ο βασιλιάς σπαθί, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του υδροχόου, και εδώ έχουμε το ζώδιο των διδήμων με τον υπότη σπαθί, είναι πιθανό να είναι ένα ακόμα πρόσωπο στη ζωή σας. Δηλαδή, είναι από τις φορές που κι εγώ δεν ξέρω τι να πω. Πραγματικά όμως, ρε παιδιά, τι γίνεται εδώ. Θέλω κάποιος να μου γράψει ότι υπάρχουν όλα αυτά τα πρόσωπα στη ζωή του. Να μην τρελαθώ τελείως εδώ πέρα. Λοιπόν, θεωρώ ότι ο βασιλιάς σπαθί θα θελήσει να αποκαταστήσει μία αδικία που έχει γίνει εις βάρος σας. Αυτός ο βασιλιάς λοιπόν, είτε είστε άντρες είτε γυναίκες, έτσι δεν έχει σημασία, τα χαρακτηριστικά δίνουμε, βάζει μπροστά τη λογική και πίσω το συναίσθημα, είναι ειλικρινής, είναι δίκαιος και βέβαια πολλές φορές μπορεί να αναφέρεται και σε πολύ δύσκολες αποφάσεις, είναι ο πιο πειθαρχημένος βασιλιάς, είναι αυστηρός, βάζει όρια και επειδή έχει βεβαίως πάρα πολύ έντονο το στοιχείο της δικαιοσύνης, είναι πολύ πιθανό έτσι να προσπαθήσει να αποκαταστήσει μία αδικία που έχει γίνει εις βάρος σας. Πάμε στον βασιλιά πεντάκτηνο. Ο βασιλιάς πεντάκτηνο λοιπόν εδώ, με το 4 κούπα που έχουμε, τι να σας πω, δηλαδή είναι σε μία φάση όχι καλή.
Το βλέπετε και από την απεικόνιση που έχει η κάρτα στη συγκεκριμένη ταρό. Είναι μέσα στο ποτήρι εκεί, στην κούπα. Βλέπει τις 3 κούπες εκεί που είναι όρθιες. Η μία είναι χυμένη εκεί και βεβαίως το βλέμμα του είναι στην κούπα που έχει χυθεί. Λοιπόν, τώρα, είναι μία κάρτα που δείχνει τον άνθρωπο που είναι απαθής όσον αφορά το συναίσθημα των άλλων, ένα. Δεύτερον, μπορεί να δηλώνει η κάρτα ότι σκέφτεται πολύ, προβληματίζεται, σας σκέφτεται και τον ενοχλούν οι πάντες και τα πάντα. Και τσακώνεται με όλους. Με το παραμικρό είναι πάρα πολύ ευερέθιστος ή ευερέθιστη ακριβώς εξαιτίας της έλλειψής σας. Λείπετε πολύ σε αυτόν τον βασιλιά. Για να δούμε εδώ και το μάγο. Ο μάγος που επίσης δεν ξέρω ποιος είναι, παιδιά, συγχωρέστε με, δεν ξέρω τι άνοιγμα είναι αυτό. Εντάξει, μέσα στα χιλιάδες ανοίγματα που έχω κάνει, κάποια φορά μπορεί να μην βγει και κάτι, καθόλου. Ή μπορεί για κάποιον ή κάποιον από εσάς να είναι σαν προσωπικό και όντως να μου γράψετε, ας πούμε, στα σχόλια ότι αυτό είναι προσωπικό για μένα. Ναι. Στη ζωή μου έχουν περάσει διάφοροι άνθρωποι, με έχουν αδικήσει, με έχουν ταλαιπωρήσει, όλα αυτά. Λοιπόν, ο μάγος με τον άσο μπαστούνι εδώ, θέλω να είστε προσεκτικές, πολύ και προσεκτικοί σε καινούριες γνωριμίες ή σε κάποιον άνθρωπο που έχετε καταλάβει ότι είναι νάρκισσος, ότι έρχεται και φεύγει από τη ζωή σας όποτε θέλει, σας ρίχνει τις ευθύνες για όλα αυτά εσείς. Αυτά με πολύ μεγάλη προσοχή, γιατί εδώ ο άσος μπαστούνι είναι μία ένδειξη ότι είναι πολύ πιθανόν εδώ να έχουμε την ανατροπή και την επιστροφή. Αν κάποιοι από εσάς ήσασταν σε σχέση με έναν νάρκισσο, να ξέρετε ότι αυτός ο νάρκισσος θα επιστρέψει πίσω, παιδιά. Τώρα, το τι θα κάνετε, αυτό είναι μία απόλυτα προσωπική σας απόφαση και υπόθεση. Απλώς εγώ θεωρώ χρέος μου να σας ενημερώσω ότι αν είστε όντως σε μία τέτοια σχέση που είναι πάρα πολύ δύσκολη σχέση αυτή, το να είσαι με έναν άνθρωπο ο οποίος διαρκώς τη μία στιγμή μάλλον είναι σε αποθεώνει και νιώθεις ότι πετάς τα σύννεφα κυριολεκτικά και την άλλη στιγμή μπορεί να εξαφανιστεί χωρίς να υπάρχει κανένας απολύτως λόγος, είναι μέρος του παιχνιδιού. Είναι χειρισμός, ώστε να νιώθετε άσχημα και να σκέφτεστε τι έκανα λάθος. Μήπως δεν έπρεπε να πω αυτό, μήπως δεν έπρεπε να πω εκείνο. Τίποτα δεν έχετε κάνει λάθος. Έτσι είναι αυτοί οι άνθρωποι. Και όσο αγάπη και αν τους δείξουμε, να ξέρετε ότι δεν μπορούμε να τους αλλάξουμε ποτέ. Άσος μπαστούνι όμως που εμένα μου δείχνει ότι έρχεται πίσω με έντονες ερωτικές προθέσεις. Οπότε αυτό θέλει πολύ μεγάλη προσοχή. Αν είστε σε μια τέτοια σχέση ή αν γνωρίσετε κάποιον άνθρωπο που το μέσα σας ειδοποιεί και σας λέει όχι, κάτι δεν πάει καλά, φύγε, αλλά εσείς πεισματικά απ' την άλλη νιώθετε μια ακατανίκητη έλξη και θέλετε να πάτε προς τα εκεί. Μεγάλη προσοχή εδώ. Λοιπόν, τι να συνοψίσω από εδώ και τι να μην συνοψίσω. Είπαμε έχουμε έναν αυτοκράτορα, έναν υπότι πεντάκτηνο, από τον οποίο δεν έχετε τίποτα να περιμένετε, έτσι για να τα βάζουμε και λίγο στη θέση τους. Από τον αυτοκράτορα έχετε να περιμένετε. Πιθανότατα μία κίνηση, η οποία, με συγχωρείτε, η οποία θα σας εντυπωσιάσει, ρε παιδιά, θα σας φέρει τα πάνω κάτω. Από τον Παρθένο δεν έχετε να περιμένετε τίποτα ή την Παρθένο.
από τον ακόλουθο σπαθί τίποτε απολύτως, από τον βασιλιά σπαθί έχετε να περιμένετε μία αποκατάσταση, μία δικαίωση, και ξέρετε κάτι άλλο, μπορεί να έχετε πολλά ανοιχτά μέτωπα στη ζωή σας. Μπορεί να έχετε και αισθηματικά και επαγγελματικά και οικογενειακά και εδώ να έχουν βγει όλα. Υπάρχει και αυτή η εκδοχή. Λοιπόν, εδώ είπαμε αποκατάσταση αδικίας βασιλιάς σπαθί. Βασιλιάς πεντάκτηνο τίποτα δεν θα κάνει, παιδιά. Τα τεσσάρια όσο και χάλια να περνούν, δεν μένουν εκεί. Και μεγάλη προσοχή στο μάγο, φλογερό πάθος. Έτσι, δύσκολα μπορείς να αντισταθείς σε ένα τέτοιο πάθος. Αλλά η απόφαση είναι δική σας. Εντάξει, το δικό σας το άνοιγμα έχει σήμερα ξεφύγει, χρονικά εννοώ, αλλά δεν μπορούσα να κάνω διαφορετικά, γιατί εγώ θέλω πάντοτε να, όσο μπορώ τέλος πάντων, έτσι, να ξεκαθαρίζω τα ανοίγματα. Έκανα και ένα εντελώς διαφορετικό άνοιγμα στη ζωή μου, πραγματικά όμως, δεν έχω ξανακάνει ποτέ τέτοιο άνοιγμα μέσα στα χιλιάδες. Κάποιο μήνυμα θα υπάρχει και εδώ. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε τη μεγάλη απόφαση και ποιος θα κάνει μία καθοριστική κίνηση. Για να δούμε εσάς εδώ. Μάλιστα. Εραστές. Μεγάλη αρκάνα. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των διδήμων. Και βέβαια είναι η κάρτα η οποία αναφέρεται περισσότερο στη σύγκρουση μεταξύ πάθους και συνείδησης. Τη στιγμή δηλαδή που κάποιος άνθρωπος φτάνει σε ένα σταυροδρόμι και δεν μπορεί να ακολουθήσει και τους δύο δρόμους παράλληλα. Πρέπει να επιλέξει έναν από τους δύο δρόμους. Και αυτό φυσικά, ναι, είναι μία πιθανότατα ηθικής φύσεως απόφαση. Η κάρτα έχει συνδεθεί με το επιλέγω ανάμεσα σε δύο συντρόφους, κυρίως αυτό. Και το μάθημα της συγκεκριμένης κάρτας έχει να κάνει με το πόσο πολύ πρέπει να προσέχουμε τις επιλογές μας. Δηλαδή να παίρνουμε την απόφαση που είναι σωστή για εμάς. Να ακολουθούμε το δρόμο της καρδιάς μας. Αυτή είναι η συμβουλή της κάρτας. Βασίλισσα Κούπα. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Καρκίνου και είναι η βασίλισσα της αγάπης. Είμαστε ακόμα στις δικές της ενέργειες, άρα αγαπάτε πάρα πολύ. Μάλιστα και εδώ ήρθε και ο πύργος. Άρα καταλαβαίνω ότι κάποιες και κάποιοι είστε εδώ και παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί θέλετε να μάθετε αν θα υπάρξει κάποια εξέλιξη, αν θα πάρει τη μεγάλη απόφαση κάποιος άνθρωπος με τον οποίο αγαπάτε πάρα πολύ, αλλά έχετε χωρίσει. Για να δούμε, παιδιά, για να δούμε τι θα δούμε. Κοιτάξτε εδώ, παρατηρήστε το πρόσωπο αυτής της κοπέλας. Όλη τη δυστυχία του κόσμου έχει στο πρόσωπό της. Και φαίνεται να ζητιανεύει. Το 5 πεντάκτηνο είναι μία κάρτα απώλειας. Κυρίως οικονομικής απώλειας. Αλλά είναι και είναι μία κάρτα που εμφανίζεται πάρα πολύ συχνά σε αισθηματικά ανοίγματα. Και ο λόγος είναι ότι αναφέρεται
σε σχέσεις που είναι απορριπτές από την κοινωνία, από τη θρησκεία, από τις οικογένειες, από όποιον. Οπότε και αυτό μέσα. 4 κούπα. Τι λες τώρα, άσος μπαστούνι, πω πως αλλάξαν οι ενέργειες. Απίστευτα όμως. Υπότι σπαθί. Ακόλουθο σπαθί. Και 6 μπαστούνι. Wow όμως. 6 μπαστούνι. Καταπληκτική κάρτα. Καταπληκτική. Μου φαίνεται ότι έχουμε εξελίξεις εδώ, παιδιά. Πολύ έντονες εξελίξεις. Να δούμε λίγο τα ζώδια. Έχουμε το ζώδιο των διδύμων, δεύτερη φορά. Το είδαμε και στη δική σας κάρτα βάσης, στους εραστές. Το ζώδιο λοιπόν των διδύμων έχουμε και ο ακόλουθος σπαθί είναι και τα 3 ζώδια του αέρα. Οκ. Λοιπόν, δεν έχουμε δηλαδή κάποιο καθαρό ζώδιο. Έχουμε 2 πάρα πολύ δυνατές κάρτες, που είναι ο άσος μπαστούνι και το 6 μπαστούνι, πάρα πολύ δυνατές κάρτες. Εδώ είναι και η απόφαση και η κίνηση. Μα πολύ δυναμικά. Λοιπόν, για να δούμε. Ξεκινήσαμε με το 5 πεντάκτηνο που σας είπα ότι είναι η κάρτα που δηλώνει την απώλεια και τις μη κοινωνικά αποδεκτές ή κοινωνικά ή ό,τι άλλο, έτσι, αποδεκτές σχέσεις και φαίνεται ότι ο άνθρωπος αυτός είναι σε μία φάση ζώρικη, μπορεί να τον ενοχλούν ή να την ενοχλούν τα πάντα, να τσακώνεται με όλο τον κόσμο, έτσι, χωρίς να υπάρχει κάποιος σοβαρός λόγος, έτσι, απλά επειδή δεν είναι καλά. Δεν νιώθουν καλά μέσα τους λόγω της έλλειψής σας. Και είναι σαν να ξυπνάει ένα πρωί και να παίρνει τη μεγάλη απόφαση. Δηλαδή τόσο ακριβώς που απαντούν οι κάρτες στο θέμα μας, χαίρομαι γιατί το δεύτερο άνοιγμα με βασάνισε πολύ. Λοιπόν, είναι σαν να ξυπνάει λοιπόν ένα πρωί και να λέει όχι ρε φίλε, εγώ την θέλω, εγώ τον θέλω και θα κάνω τα πάντα προκειμένου να είμαστε μαζί. Πολύ πολύ έντονο το ερωτικό στοιχείο. Υπό τη σπαθή μπορεί εδώ να έχουμε και την βαθιά συνειδητοποίηση ότι σας έχει αδικήσει, δεν σας φέρθηκε καλά, δεν σας φέρθηκε έτσι όπως σας άξιζε, όπως σας αξίζει, εν πάση περιπτώσει. Και θεωρώ ότι θα περάσει ένα διάστημα που και θα οργανώνει τα σχέδιά του, και θα σας παρακολουθεί. Θα προσπαθήσει να μάθει για σας πώς είστε αυτή τη στιγμή, σε τι κατάσταση, τι περνάτε, τι δεν περνάτε, τι κάνετε, είστε σε σχέση ή δεν είστε σε σχέση, ούτως ώστε να είναι απόλυτα προετοιμασμένος ή προετοιμασμένη να κάνει την κίνηση και να έρθει κοντά σας, να επιστρέψει. Οκ, πάρα πολύ ωραίο story έχουμε εδώ. Για να δούμε τι άλλες πληροφορίες θα μας δώσουν οι καρτούλες μας. Οχτώ πεντάκτηνα. Το 8 πεντάκτηνα είναι μια κάρτα η οποία αναφέρεται στα διάφορα στάδια από τα οποία πρέπει να περάσει οποιαδήποτε κατάσταση στη ζωή μας. Τίποτα δεν γίνεται από τη μία στιγμή στην άλλη, πάντοτε όλα θέλουν το χρόνο τους και αυτό ακριβώς υποδεικνύει αυτή η κάρτα. Ιδιαιτέρως αν πρόκειται για μία πρόσφατη γνωριμία, σίγουρα θέλει χρόνο. Και θέλει και προσπάθεια και αφοσίωση. Υπάρχουν εμπόδια ανάμεσά σας. Αυτό μας λέει αυτή η κάρτα εδώ. Τα οποία θα πρέπει πραγματικά να δεσμευτείτε και οι δύο και να εργαστείτε πολύ σκληρά προκειμένου να τα ξεπεράσετε.
Έχουμε εδώ τη Μούσα Πεντάκτηνο. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι, παιδιά, με το ζώδιο του Ταύρου. Και είναι σαν να πεισμώνει πάρα πολύ αυτός ο άνθρωπος. Πραγματικά όμως να πεισμώνει και να λέει όχι, εγώ θα τα καταφέρω. Οκ. Συνεχίζουμε με τις αποκαλύψεις. Όπα, εδώ είμαστε. Ναι. Θα έρθει πίσω, παιδιά. Θα έρθει πίσω, δηλαδή ανοίξαμε, κοιτάξτε τώρα, καταπληκτικό αυτό, μ' αρέσει πάρα πολύ. Ανοίξαμε 2 φορές τον άσο μπαστούνι. Αυτό δεν είναι τυχαίο τώρα, σε καμία περίπτωση. Είναι αυτός ο άσος, έτσι, η σπίθα που δίνει την ανάφλεξη, που γίνεται χαμός μετά, χαμός. Πολύ πάθος και πολύ ένταση έχουν τα μπαστούνια, και όταν τα έχουμε και 2 φορές, σύν ότι έχουμε εδώ και το 6 μπαστούνι, δεν υπάρχει περίπτωση, δηλαδή έστω και για έναν ή μία από εσάς. Εδώ βλέπω ότι όντως θα γίνει κίνηση, η απόφαση θα πάρθει πάρα πολύ σύντομα, γιατί τα μπαστούνια είναι και κάρτες ταχύτητας. Δεν είναι κάρτες οι οποίες έχουν αργές εξελίξεις όπως είναι τα πεντάκτηνα. Και αυτό είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Πώς περνάμε έτσι από τη μία ενέργεια στην άλλη. Σελήνη, μας τα χαλάει εδώ λίγο η σελήνη βέβαια. Έχουμε και το ζώδιο των Ιχθύων εδώ. Λοιπόν, μία τελευταία κάρτα για να δω τι γίνεται οριστικά και να σας πω και εσάς. Δεν αναιρώ τίποτα από αυτά που έχω πει μέχρι στιγμής. Μάλιστα, μεγάλη αρκάνα, κρίση. Τώρα και ξεκάθαρη απάντηση δεν έχω πάρει βέβαια. Τέλος πάντων. Και γι' αυτό θα ανοίξω άλλη μία κάρτα, παιδιά. Τι να κάνουμε, συμβαίνουν και αυτά. Λοιπόν, 3 σπαθί, μάλιστα. Εντάξει, τώρα έχουμε πάρει απάντηση. Όχι σίγουρα την απάντηση που θα θέλατε, αλλά πήραμε απάντηση πάντως. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τι θα δούμε. Να συνοψίσουμε δηλαδή επί της ουσίας, γιατί δεν έχουμε... Λοιπόν, σίγουρα υπάρχει ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχει αποδεχτεί την απώλειά σας, δεν θέλει να την αποδεχτεί, και η σχέση σας είναι πολύ πιθανό να μην είναι κοινωνικά, θρησκευτικά ή ό,τι άλλο αποδεκτή. Είναι σε μια δύσκολη φάση που μπορεί να τσακώνεται και με τους πάντες, και εκεί που είναι σε μια τέτοια χάλια κατάσταση, είναι σαν να ξυπνάει ένα πρωί και να λέει όχι, εγώ την θέλω και θα τη διεκδικήσω, ή τον θέλω και θα τον διεκδικήσω. Συνειδητοποιεί πολλά πράγματα και αδικίες που μπορεί να έχει κάνει εις βάρος σας, και προσπαθεί να συγκεντρώσει όσες περισσότερες πληροφορίες μπορεί, προκειμένου να επιστρέψει κοντά σας ήρωας και νικητής, με δυναμικότητα. Βέβαια, γνωρίζει ότι υπάρχουν ανάμεσά σας σοβαρά θέματα, εμπόδια και καθυστερήσεις, όμως είναι σαν να πεισμώνει, πραγματικά να πεισμώνει και να λέει όχι, εγώ θα το καταφέρω. Θέλω να είμαι μαζί της, θέλω να είμαι μαζί του και θα το καταφέρω. Και να σας πω, επειδή εμφανίστηκε 2 φορές και είναι μια κάρτα που πέραν των ξεκινημάτων σαν άσος που είναι,
αναφέρεται και στην ερωτική συνέβρεση, όπως και το 6 μπαστούνι. Δεν την αποκλείω καθόλου την ερωτική συνέβρεση, να ξέρετε. Λοιπόν, και την επιστροφή σε εσάς. Το θέμα είναι, αυτό που ήθελα να δω και άνοιξα τις 3 τελευταίες κάρτες, είναι πώς θα εξελιχθεί από εκεί και πέρα. Εντάξει, μετά τη συνάντησή σας. Θα πάρει έναν ίσιο δρόμο η σχέση ή θα εξακολουθήσουν τα προβλήματα. Και είδα λοιπόν εδώ με τη σελήνη ότι τα προβλήματα παραμένουν, δύσκολες καταστάσεις, φόβος, πολύ πιθανόν φόβος, έτσι, αγωνίες, ψέματα, διάφορα περίεργα πάντως. Οπότε γι' αυτό ζήτησα διευκρίνηση, ανοίξαμε την κρίση. Η κρίση είναι μια κάρτα που φέρνει αλλαγές, κυρίως εσωτερικές αλλαγές, και μπορεί για μια δεύτερη φορά αυτός ο άνθρωπος, δεύτερη ή πολλωστή έτσι, αν έχετε παρελθόν μαζί, να σκέφτηκε ότι σας έχει αδικήσει πραγματικά και θέλει να σας ζητήσει συγγνώμη. Όμως πιστεύω ότι δεν θα το κάνει. Δεν θα προλάβει να το κάνει, γιατί δεν ξέρω, εσείς θα μεσολαβήσετε εδώ. Το 3 σπαθί είναι η κάρτα του χωρισμού, παιδιά. Του χωρισμού, της προδοσίας, τέλος πάντων έχει όλες αυτές τις αρνητικές ενέργειες, της ύπαρξης τρίτου προσώπου. Όλα αυτά είναι στοιχεία της κάρτας. Οπότε κάτι θα γίνει ανάμεσά σας, το οποίο είναι πιθανό να φέρει και την οριστική ρήξη ανάμεσά σας. Αυτά, αγαπημένες και αγαπημένοι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.